Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που γνώρισα πολλούς καινούριους, αυτούς τους μικρούς καινούριους φίλους. Του δώσανε πολύ χαρά σε αυτό το χώρο και την κατασκήνωσή μας. Κάποια στιγμή να τους ζητήσω συγγνώμη, αν κάποια φορά ήμασταν λίγο περισσότερο αυστηροί. Όλα έχουν να κάνουν για το καλό τους. Ήταν καταπληκτικά παιδιά τα παιδιά αυτή της πρώτης περίοδου. Ζωντανέψαν αυτό το χώρο. Τους εύχομαι έτσι καλό υπόλοιπο καλοκαίρι και να είναι γεροί και δυνατοί και να τους αδεμώσουμε πάλι του χρόνου. Μια ακόμα περίοδος τελείωσε εδώ στην Τζαψού. Τα παιδιά αύριο θα φύγουνε. Προχωρηθήκαμε πάρα πολύ. Περάσαμε πάρα πολύ καλά. Είχαμε καλές στιγμές. Γέλιο, κέφι. Με κουρέα της Σεβίλης. Πολύ κουρέα της Σεβίλης. Χορό. Αγγέλη, τι λέει? Για αυτούς που φεύγουν από την κατασκήνωση, θέλω να πω πρώτον να ευχαριστούμε. Νομίζω ότι πέρασαν πάρα πολύ καλά. Υπομονή μέχρι του χρόνου, καλό υπόλοιπο καλοκαιριού και καλό χειμώνα, όχι δεν θα έλεγα. Έχει ακόμα 2 μήνες για το καλοκαίρι, για να τελειώσει το καλοκαίρι. Λοιπόν, το χαμόγελό τους μας απέδειξε το πόσο αξέχαστη εμπειρία έζησαν στην κατασκήνωσή μας, στην Τζαψού. Και το επόμενο καλοκαίρι θα τους περιμένουμε με ανυπομονησία. Καλό καλοκαίρι, καλό υπόλοιπο να έχουμε. Αυτό το οποίο εγώ έχω να πω στα παιδιά που φεύγουν μετά το κλείσιμο αυτής της περίοδου είναι το ότι οι προσπάθειες τις οποίες εμείς κάναμε σαν στελέχη νομίζω ότι είχαν επιτυχή κατάληξη. Αυτό βέβαια έχει να κάνει με το κατά πόσο τα παιδιά μείναν ευχαριστημένα και θα το δούμε στην επόμενη χρονιά. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού και με το καλό να ξαναβρεθούμε. Πιστεύω καθ' όλη τη διάρκεια της πρώτης περίοδου να ικανοποιηθήκατε από άποψης φαγητού. Όλο το team της κουζίνας ήταν άψογο και σας εύχεται το υπόλοιπο του καλοκαιριού καλές διακοπές. Ευχαριστώ πολύ. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού, καλά να περάσουν, καλή πρόοδο στα σχολιά. Εύχομαι να περάσετε καλά, καλό καλοκαίρι και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε που ήρθανε, να είναι πάντα καλά. Όσον αφορά για τα παιδιά της πρώτης περίοδου που φεύγουν, ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν κοντά μας για φέτος, το καλοκαίρι. Θα περιμένουμε να σας δούμε και το χειμώνα, όχι μόνο μπάνια και θάλασσες. Κάνουμε και το χειμώνα πράγματα. Ξέρετε εσείς, και αν δεν ξέρετε ρωτήστε να μάθετε. Καλό καλοκαίρι και τα λέμε του χρόνου στην Τζαψού. Τι άλλο να πω. Θέλω να πω ένα μπράβο σε όλα τα παιδιά που ταξιδέψαμε όλοι μαζί στην πρώτη κατασκηνωτική περίοδο και ένα πολύ μεγάλο μπράβο στα παιδιά που φοβηθήκανε αλλά μας εμπιστευτήκαν όλους εμάς και ταξίδεψαν μαζί μας μέχρι το τέλος. Αλλά που και αυτοί και λίγο ταξίδεψαν μαζί μας. Είμαι πάρα πολύ περήφανη γιατί νικήσανε πολλούς φόβους. Σας αγαπώ πολύ όλους. Να έχετε μια καλή συνέχεια και να είσαστε πάντα έτσι δυνατοί και αυτόνομοι. Φιλιά πολλά, η μαμά της κατασκήνωσης. Να ευχηθώ στα παιδιά της κατασκήνωσης πρώτης περίοδου καλό υπόλοιπο καλοκαιριού και τους περιμένουμε του χρόνου και πάλι στην κατασκήνωσή μας. Εύχομαι για τα παιδιά της πρώτης περίοδου να έχουν δημιουργήσει καλούς στενούς δεσμούς, να έχουν κάνει πραγματικές φιλίες, να τις διατηρήσουν κατά τη διάρκεια του χειμώνα και του χρόνου, καλοκαίρι 2013, πάλι όλοι μαζί Τσαψού. Φιλιά σε όλους, καλό καλοκαίρι. Για όσα παιδιά δεν κατάφεραν μέσα σε αυτές τις 22 μέρες να αντισταθούν στη γοητεία μου, μπορούν να έρθουν και του χρόνου. Ελπίζω πραγματικά να ήταν ένα υπέροχο ταξίδι στη φαντασία, στη δημιουργία και φυσικά στη γοητευτική φαλάκρα μου. Σας αγαπώ. Όλοι νομίζουν ότι η φαλάκρα είναι μία, ενώ υπάρχει και δεύτερη. Τα παιδιά της δεύτερης περίοδου
θα περάσουν θαυμάσια. Γιατί ενδείκνυται και ο καιρός βοηθάει και τα στελέχη θα κάνουν το παν για αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Νίκο, Γιώργο, ξυπνήστε. Φεύγουν τα παιδιά της πρώτης περίοδου. Άντε καλό. Καλοκαίρι. Θα τα πούμε εδώ. Του χρόνου.